απόψε είναι οι τρεις τάσεις του υπερβλησμού, το αγαπής του ίδιου. Όπως είπαμε, ο αγάπης του στήμενος είναι ένα ποίημα, είναι ένα τραγούδι. Τραγούδι είναι όμως σαν αυτά που ακούμε κάθε λίγο που υμνούν τον εμπίγιο σαρκτικό έρωτα, αλλά τραγούδι πνευματικό είναι ένα τραγούδι υπέροχο. Και είναι θαυμαστό για δύο λόγους. Πρώτον, για την αντοχή του στον χρόνο, γιατί τα τραγούδια, όπως ξέρουμε, του κόσμου αλλάζουν. Κάθε γενιά έχει τα δικά της. Αλλιώς τραγουδούσαν πριν 30-40 χρόνια, αλλιώς τραγουδούν σήμερα. Αλλά το τραγούδι αυτό διαρκεί αιώνες. Ο ακάθιστος ύμνος, όπως λέγει η ιστορία, ψάλλει για πρώτη φορά στον ναό των Βλαχερνών της Κωνσταντινούπολης το 626. Συγκεντρώθηκαν εκεί οι χριστιανοί, άντρες, γυναίκες, παιδιά, για να εκφράσουν την ευγνωμοσύνη και ευχαριστία τους προς την Υπεραγία Θεοτόκο που είχε σώσει την πόλη από βαρβαρική επιδρομή Περσών και Αβάρων. Και πέρασαν από τότε 14 αιώνες. Στο διάστημα αυτό πολλά άλλαξαν. Ο ύμνος όμως αυτός εξακολουθεί να ψάλλεται απαράλλαχτος στην Ελλάδα, σε όλη την Ορθοδοξία, εδώ στην Κύπρο, παντού ακούγεται. Και υπερμάχων στρατηγό τα νικητήρι. Και μου είπε κάτι η κόρη μου πριν να φύγω τώρα, ότι κυκλοφόρησε, λέει, στο ίντερνετ, αυτοί που είναι στα σπίτια, στα παρκόνια, στις πολυκατοικίες, την τάδε ώρα να βγουν και ψάλλουν όλοι μαζί τη υπερμάχο στρατηγό τα νικητήρια. Αλλά ακόμη θαυμαστότερο είναι το γεγονός ότι ο ύμνος αυτός και το περιεχόμενο του και το θέμα του είναι το μέγα μυστήριο της Θείας Οικονομίας. Έτσι, ότι ο Θεός, το δεύτερο πρόσωπο της Αγίας Τριάδος, ο Χριστός, έγινε άνθρωπος και κατέβηκε στη γη. Και στο μυστήριο αυτό υπηρέτησαν άγγελοι και αρχάγγελοι. Προπαντός ημάς, στο μυστήριο ποιος υπηρέτησε? Η υπεραγία Θεοτόκος, που αξιώθηκε να γεννήσει τον Θεό, για ποιο ονομάζεται Θεομήτων, Θεοτόκος. Ο ύμνος αυτός είναι φτιαγμένος όχι με μια, αλλά πολλές λέξεις. Ό,τι αγαπάει κανείς το χαρακτηρίζει με πολλά επίθετα. Είδατε καμιά φορά τη μάνα μας που αγαπάει, που μας αγαπούσε, πώς μας έλεγε? Χρυσό μου, πόσα κοσμητικά επίθετα η μάνα. Παιδάκι μου, αγάπη μου, χρυσάφι μου, έτσι. Βλέπετε και τους, καμιά φορά τους ερωμένους, επόστολες λέξεις. Έτσι, ό,τι φανταστείς, ο ένας λέει στον άλλο. Έτσι λοιπόν και εδώ ο ποιητής, άγνωστος για μας, δεν ξέρουμε ποιος είναι αυτός που το έγραψε τον ακάθιστο ύμνο, εκ μέρους των χριστιανών που αγαπούν την Παναγία, την υμνή με πλήθος εικόνες και παραδείγματα, παρμένα από την πλάτη, από την πλάση, από το φυτικό βασίλειο της γης, τη θάλασσα, τον ουρανό, τα αστέρια, τον ήλιο, τη σελήνη και από όλη τη χτίση δανείστηκε. Ο ακάθιστος ύμνος χριστιανή μου είναι επανάληψης του πρώτου εκείνου χαίρε που ακούστηκε στη Ναζαρέτ, όταν άγγελος πρωτοστάτης ουρανόθεν επέμφθη υπή τη Θεοτόκο το χαίρε, που θα γιορτάσουμε την ερχόμενη Τετάρτη, τον Ευαγγελισμό της Παναγίας. Εκείνον το χαίρε που έφερε τον ουρανό στην γη, επαναλαμβάνει ο ποιητής στους χαιρετισμούς. Πόσες φορές μετρήσετε? 144 φορές, 12 επί 12. Και κάθε χαίρε είναι έμπνευση, είναι ίστρος, είναι ποιητικό αριστούργημα. Ένα από τα χαίρε αυτά που ακούσαμε απόψε, θα πούμε λίγα λόγια να το ερμηνεύσουμε, έτσι σύντομα. Ακούσαμε
να πει την Παναγία σήμερα ο ποιητής. Χαίρε δένδρων αγλαόκαρπων εξού τρέφονται πιστοί. Δένδρων αγλαόκαρπων. Τι σημαίνει αυτά? Ο ποιητής Χριστιανή μου χρησιμοποιεί την εικόνα του δέντρου. Υπάρχουν δύο εδώ δέντρα. Το ένα είναι το φυσικό δέντρο, το ορατό που δημιούργησε ο Θεός, και πόσο πρέπει να είμαστε χριστιανοί με ευγνώμενοι στον Θεό, όπου υπάρχει δέντρο η ατμόσφαιρα είναι καθαρή. Όπου λείπουν τα δέντρα λείπει το οξυγόνο. Τα δέντρα είναι φίλτρα, ρουφούν το διοξίδιο του άνθρακος και δίνουν το οξυγόνο. Όπου δέντρο και υγεία. Γι' αυτό καλά κάνουν αυτοί που φυτεύουν δέντρα. Το δέντρο λέει έχει κορμό, έτσι, έχει κλαδιά, έχει άνθη, έχει καρπούς. Το σπουδαιότερο όμως μέρος του είναι ένα μυστήριο. Ας πάμε σε έναν κήπο που υπάρχουν δέντρα. Λεμονιές, πορτοκαλιές, μιλιές, ακλαδιές, σικές, αμπέλια, ηλιές και έχουν ρίζες όλα. Και τι ρουφούν? Όλα ρουφούν νερό και γη, έτσι. Αλλά το νερό στη λεμονιά γίνεται λεμόνι. Στην πορτοκαλιά γίνεται πορτοκάλι. Στη μιλιά μήλο, στην ακλαδιά ακλάδι. Στη σικιά γίνεται σίκο, στο αμπέλι γίνεται κρασί και στην ελιά γίνεται λάδι. Ας έρθει να το εξηγήσει αυτό η επιστήμη. Είναι ανεξήγητο. Και ρωτήθηκε κάπου ένας καθηγητής αυτούς τους επιστήμονες του Πανεπιστημίου που ασχολείται με αυτά τα πράγματα και λέει δεν ξέρω πώς το κάνεις. Αυτή να τραβά και να τα κάνει λεμόνι και άλλη να τραβά και να τα κάνει λάδι. Δεν ξέρω λέει. Και έχετε λοιπόν επιστήμονες άθεοι και άπιστοι μια ρίζα. Μπορείτε, δεν μπορείτε. Μια ρίζα λοιπόν φτάνει να αποδείξει ότι υπάρχει Θεός. Μια ρίζα. Αλλά πριν του φυσικού δέντρου χριστιανή μου υπάρχει και ένα πνευματικό δέντρο. Ο άνθρωπος. Έτσι λέει ο Πλάτων. Ονομάζει τον άνθρωπο δέντρο. Όπως το δέντρο έχει ρίζα, έτσι και ο άνθρωπος. Η ρίζα όμως του ανθρώπου δεν είναι κάτω, δεν είναι στη γη. Η ρίζα του ανθρώπου είναι ο ουρανός. Η αθάνατος και η αιωνία ρίζα που δίνει χυμό στον άνθρωπο για να καρποφορεί έργα αγαθά. Ποιος είναι? Ο Κύριος ημών Ιησούς Χριστός. Αυτός είναι το άνθος εκτιδρύζεις εσέ, όπως ψάλλουμε στην καταβασία στο Χριστουγέννων. Όπου υπάρχει η ρίζα αυτή, ο Χριστός, εκεί βλέπεις καρπό, έργα αρετής. Διαβάστε την προς Γαλάτας επιστολή του Αποστόλου Παύλου, 5 κεφάλαιο 22. Τι λέει εκεί? Ο Απόστολος Παύλος λέει ότι ο άνθρωπος καρποφορεί και ποιοι είναι οι καρποί του. Τους αναφέρει. Ο καρπός του πνεύματος στην αγάπη του είπαμε με ερμηνεία. Είναι λέει πρώτον είναι η αγάπη. Δεύτερον η χαρά. Τρίτον η ειρήνη. Τέταρτον η μακροθυμία. Πέμπτον η Χριστότης. Έκτον η αγαθοσύνη. Έβδομος η πίστης. Όγδον πραότης. Και τελευταία η εγκράτεια. Άρα δέντρα καρποφόρα είναι οι χριστιανοί και η εκκλησία δάσος μέσα στο οποίο τα δέντρα είναι οι πατριάρχες, οι προφήτες της Παλαιάς Διαθήκης, δέντρα οι Απόστολοι και οι μάρτυρες της Καινής Διαθήκης, δέντρα οι διδάσκαλοι και πατέρες της Εκκλησίας, δέντρα οι όσοι και ασκητές, δέντρα οι χριστιανοί όλων των αιώνων. Προπαντός όμως μέσα στην Εκκλησία διακρίνεται ένα δέντρο, το μεγαλύτερο και ωραιότερο από όλα. Ποιο δέντρο είναι? Χαίρε δέντρο αγλαόκαρπο εξού τρέφονται πιστοί. Η Παναγία μας. Παναγία μου είσαι δέντρο, να τις πούμε. Παναγία μου. Έτσι λέει ο καθεστώς ύμνος.
δέντρο φυτεμένο μέσα στον παράδεισο του Θεού. Χαίρο Παναγία, δέντρο που τρέφεις πνευματικά όλους τους πιστούς, διότι έφερες τον πλουσιότερο και πολυτιμότερο καρπό, τον Χριστό, τον ουράνιον άρχον, την τροφή του παντός κόσμου. Και τώρα να ρωτήσουμε τι είμαστε εμείς, είπαμε για τον κόσμο όλο. Είμαστε δέντρα καρποφόρα. Ας εξετάσει ο καθένας τον εαυτό μου και εγώ τον εαυτό μου. Εγώ βρίσκω ότι δεν είμαι. Κάθετα και οριζόντια δεν είναι. Πού είναι η αγάπη μας? Πού είναι η αγάπη μας? Αντί αγάπης υπάρχει μίσος. Συγγενείς δεν μιλούνται. Δεν λένε καλημέρα. Μίσος και μεταξύ συζύγων ακόμα που είναι προήμιον διαζυγίου. Πού είναι η ειρήνη, φιλονικίες, έρηδες, πόλεμοι, μάχες? Πού είναι η χαρά? Λύπη, μεταχολία, αγωνία και άγχος που οδηγεί σε αυτοκτονία. Δεν υπάρχει πλέον χαμόγελο. Πού είναι η Χριστότητα? Πού είναι η αγαθοσύνη? Πού είναι η μακροθυμία? Πού είναι η εγκράτεια? Όλα αυτά απουσιάζουν. Είμαστε δέντρα άκαρπα. Και όχι μόνο ως άτομα, αλλά και ως οικογένεια. Αποφεύγουν την τεκνογωνία οι άνθρωποι και κάνουν αμβλώσεις. Τα νοσοκομεία έγιναν σφαγεία, δολοφόνοι. Πού είναι η αγάπη τους? Σκοτώνουν τα σπλάχνα τους, διότι από την ώρα που θα συλληφθεί το έμβριο στην κοιλιά της μάνας, είναι άνθρωπος. Φωνεύεις λοιπόν το παιδί σου με την έκτρωση. Καταντήσαμε άκαρπα δέντρα. Και η πατρίδα μας, η Ελλάδα, η Κύπρος, μέσα στα έθνη, δεν το λέμε εμείς, το λέγει η ιστορία. Ήταν ευλογημένο δέντρο που άφησε, ιδίως αφού το εμβολιάστηκε με το εμβόλιο της πίστεως του Χριστού. Τότε άνθησε και ο Πόντος και η Μικρά Ασία και η Μακεδονία, τα νησιά μας, η Κύπρος μας. Επιστήμες, γνώσεις. Τώρα όμως τι είναι? Δέντρο άκαρπο. Μόνο τον κακό κάνουμε. Το καλό δεν το κάνουμε. Τα δέντρα φέρνουν κακό, εμείς κακό δεν κάνουμε. Τι θα γίνει στο τέλος? Να ρωτήσουμε τον Ιωάννη τον πρόδρομο. Τι λέει ο πρόδρομος? Στην κοινωνία, την εποχή του Ιωάννου Προδρόμου, υπήρχαν γραμματείς, παρισαίοι, σαδουκαίοι, διανοούμενοι, στρατηγοί, μικροί και μεγάλοι, φτωχοί και πλούσιοι. Όλοι είχαν φύγει μακριά από το Θεό. Και τι είπε ο πρόδρομος? Σας φύτεψε ο Θεός για να φέρετε κακό και εσείς γίνατε δέντρα άκαρπα. Λοιπόν, τι λέει, η αξίνη προς τη ρίζα των δέντρων και είπε, παν δέντρο μη πιούν κακό, καλό εκόπτεται και εισπυρβάλλεται. Ακούτε, δεν κάνουμε καρπούς, ένα δέντρο δεν κάνουμε. Το κόφουμε και το καίμε στο πίνι. Έτσι θα μας κάνει ο Θεός. Το άκαρπο δέντρο κόβεται και ρίχνεται στη φωτιά. Έτσι και εμείς. Και σε εμάς μας περιμένει τσεκούρι και φωτιά, η μορία μεγάλη. Και τι υπολείπεται, χριστιανοί μου? Να προσπέσουμε στην Παναγία μας σήμερα και να πούμε, Παναγία Δέσποινα, σύ που είσαι το καρποφόρο δέντρον, η χαρά των αγγέλων και το εγκαλόπισμα της ανθρωπότητας, βοήθησε και μας να γίνουμε πάλι δέντρα καρποφόρα και να ελκύσουμε το έλεος του Ιησού Χριστού, ιδίως αυτές τις μέρες που δοκιμαζόμαστε με την πανδημία της ασθένειας του κορονοϊού. Να κηρυχτεί μετάνοια, χριστιανοί μου. Όχι να φωνάζω στον κόσμο να φύγει από τις εκκλησίες. Η εκκλησία είναι ιατρείο
ψυχών και σωμάτων. Θέλει άδεια σήμερα η Εκκλησία μας. Ελάτε χριστιανοί, προσέχετε. Ναι, να προσέχουμε αυτά που λέει η υπεύθυνη και η κυβέρνηση, ναι. Αλλά στην Ελλάδα έκλεισαν τελείως τις εκκλησίες. Με πήραν κάτι φοιτητές ψεσπερματικά μου παιδιά και έκλαιγα. Πού να πάμε να κοινωνήσουμε, πάτε. Αντί να κηρυχτεί με τα άδεια, να τραβήσουμε μέρος του Θεού. Παραδείγματα πολλά η Εκκλησία έχει. Διάβασα σήμερα, μου έστειλε κάποιος. Και πράγματι συγκινήθηκα. Να δείτε πώς προστατεύει η Εκκλησία και η Θεία Κοινωνία. Ο γιατρός αυτός που βρέθηκε πρώτος με τον κορονοϊό, αυτός ο διευθυντής του καρδιολογικού τμήματος, είναι ο γιατρός Κόκκινος. Ξέρετε. Αλλά ο γιατρός Κόκκινος είναι χριστιανός. Έχει πνευματικό. Εκκλησιάζεται. Εξομολογείται. Και την ημέρα εκείνη πήγε στην εκκλησία πρωί, κοινώνησε, πήρε την ευλογία του πνευματικού του και πήγε στο νοσοκομείο. Και όταν βρει δυσκολία, γονατά και επικαλείται τη χάρη του Θεού και συνεχίζει την εγχείρηση. Και μετά βρέθηκε, ήταν έξω ταξίδι, βρέθηκε με ιό. Τρομοκρατήθηκαν όλοι. Οι ασθενείς του, όλοι που ήρθαν σε επικοινωνία μαζί του, σύνολο 152 άτομα. Οι γονείς του με καρκίνο και οι δυο τους, γέροντες, η οικογένεια του, τα παιδιά του. Ξέρετε τι έγινε. Όλοι ελέγχθηκαν και 152 και οι γονείς του και η οικογένεια. Κανείς δεν έχει πάρει τον κορονοϊό. Καθαρή όλη τους. Διότι μέσα του ο γιατρός πήρε τον Χριστό, το φάρμακο, το αντίδοτο του κορονοϊού και δεν μετάβασε. Αυτή είναι η Εκκλησία μας, χριστιανοί μου. Και κάτι άλλο πάλι που μου έστειλαν και συγκινήθηκα. Ένας ιερέας πήγαινε στο νοσοκομείο και κοινωνούσε. Τότε που είχαν και λιμότητες ασθένειες. Ένας από τους γιατρούς, δεν θα τον πάθερο, αδιάφορο, άκουε τον ιερά που έλεγε μεταλαμβάνω στον το σώμα και αίμα Χριστού. Και γελούσε. Σώμα και αίμα Χριστού. Του λέει μια ημέρα, παπά θέλω και εγώ να κοινωνήσω πάθερο. Ναι παιδί μου. Και τον κοινώνησε. Και δεν το κατάπιε, το έφυγε στο στόμα του και πίεσε χημία. Να κάνει ανάλυση να δει τι δίνει ο ιερέας που είναι σώμα και αίμα Χριστού. Και ξέρετε ποια ήταν η απάντηση του χημείου. Αυτό που μας έφερες γιατρέ είναι καθαρό αίμα ανθρώπου. Και μάλιστα υπολογίσαν τον άνθρωπον εκείνο γύρω στα 33. Σώμα Χριστού. Και όταν πήρε αυτό το αποτέλεσμα ο γιατρός εκείνος, ξέρετε τι έκαμε. Πήγε, κρέμασε την μπλούζα του την ιατρική και σήμερα είναι μοναχός στο Άγιον Όρος. Γι' αυτό θα προσέχετε. Ό,τι είπε η κυβέρνηση θα προσέχουμε. Αλλά η πίστη μας δεν είναι πίστη. Να μην φοβόμαστε. Μα θα πάω η εκκλησία, θα κολλήσω. Δεν θα κολλήσεις στην εκκλησία. Θα κολλήσεις απ' έξω. Στην εκκλησία προστατεύεσαι. Είναι ζητήματα, χριστιανοί μου, πίστεως. Ξέρετε τι είναι μεν πίστης. Να κατεβάσεις τον ουρανό στη γη. Να ασχίσεις τη γη και να την ενώσεις. Αυτό σημαίνει πίστη. Να μην έχετε καμιά αμφιβολία. Βάλετε το σταυρό σας. Παρακαλείτε τον Θεό. Παρακαλείστε την Παναγία να δώσει υπομονή στον κόσμο. Δεν πειράζει αν έφυγε λίγο πίσω με εκκλησία. Ακούσια, δεν το ήθελε. Και πεθυμά να έρθει. Και να σας πω, δεν είμαι προφήτης, αλλά θα το πω. Κάντε το καλό πρώτο Θεό να περάσει αυτή η ασθένεια και θα γεμίζουν ακόμα περισσότερο πλέον οι εκκλησίες μας. Φτάνει και η εκκλησία να δώσει τα σωστά μηνύματα, τη σωστή ενέργεια, να μπορούν να μάθουν. Γίνονται, γίνονται.
γίνονται και λέγονται και τα ξέρει ο κόσμος. Και όταν φύγει με το καλό αυτή η ασθένεια, να γεμίσουν πάλι η Εκκλησία μας, να δοξολογούμε την Παναγία, να δοξολογούμε τους Αγίους, η σύμπνωση του Χριστού. Δοξολογώντας την Παναγία, η Παναγία κόρη της Ναζαρέτητα. Και όταν υμνούμε την Παναγία, δεν μας παρεξηγά ο Χριστός, γιατί υμνώντας την Παναγία, η τιμή πάει στο Χριστό, διότι χωρίς τον Χριστό θα ήταν και αυτή μια καλή κοπέλα, όπως είναι οι άλλες κοπέλες. Με τον Χριστό όμως, και όπως το Άγιον Όρος. Αν πάτε στο Άγιον Όρος, αν θέλει η Παναγία μας, δεν θα κάτσεις ένα μήνα στο Άγιον Όρος και μην αμπήσεις το όνομα του Χριστού. Αν θέλει η Παναγία μας, αν ευδοκίσει η Παναγία μας, η Παναγία μας. Και ο Χριστός δεν μας παρεξηγά, διότι μόντας την Παναγία, υμνείται απευθείας ο Χριστός. Εύχομαι ολόψυχα και πατέρες τώρα στο Άγιον Όρος, που όπως ξέραμε σήμερα έκλεισαν το Άγιον Όρος, δεν μπορούν να πάνε προσκυνητές, να υψώσουν και αυτοί τις προσευχές τους προς την υπεραγία Θεοτό για αυτές τις μέρες που είναι η Παρασκευές της, η ύμνη της, να φωτίσει, να βρεθεί το φάρμακο, να περιοριστεί ο κόσμος και χάρη στο Θεού να ευλογεί, να σας προστατεύει, αλλά πάνω απ' όλα πίστη χριστιανή. Πίστη και να προχωρούμε. Η χάρη στο Θεού να είναι πάντα μαζί σας, να σας ευλογεί και την χάρη της Παναγίας μας. Δόξα σε ο Θεός.